Γεια σας, είμαι η Σταυρωτή Διοδάκη, φαρμακοποιός του bestpharmacy.gr. Είμαι εδώ απέναντί σας για να εγκαινιάσουμε μια νέα προσπάθεια, ένα νέο κανάλι εκπαίδευσης και ενημέρωσης. Αυτό το κανάλι όμως θα έχει μια πρωτοτυπία, δεν θα εκπαιδεύω εγώ εσάς, αλλά εσείς εμένα. Έχουμε όλοι βαρεθεί να ακούμε ειδικούς να εκθιάζουν τα προϊόντα τους. Είναι όμως πραγματικά αποτελεσματικά, ανταποκρίνονται σε αυτό που υπόσχονται? Θέλω λοιπόν μαζί να με βοηθήσετε να το διαπιστώσουμε. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μέσα από αυτό το κανάλι εγώ θα σας ενημερώνω για τα νέα προϊόντα, τις καινοτομίες τους, τις ανάγκες που έρχονται να καλύψουν. Αν εσάς σας ενδιαφέρει να δοκιμάσετε αυτά τα προϊόντα, αρκεί μόνο να έρθετε σε επαφή μαζί μας, είτε μέσα από το email, είτε μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook. Φυσικά, λεπτομέρειες μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα bestpharmacy.gr. Με λίγα λόγια, εγώ σας ενημερώνω για τις καινοτομίες, για τα νέα προϊόντα, τις ανάγκες που έρχονται να καλύψουν και εσείς τα δοκιμάζετε και τα κρίνετε. Περιμένω λοιπόν να έρθετε σε επαφή μαζί μας και να ξεκινήσουμε αυτό το υπέροχο ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ!